Το διπλάσιο εκλογικό μέτρο καθορίζεται πλέον η είσοδος βουλευτών κομμάτων στη Βουλή με ισχύ από τις βουλευτικές εκλογές του Μαΐου του 2016. Το εκλογικό μέτρο καθορίζεται με απόφαση που έλαβε χθες η Ολομέλεια της Βουλής το 3,6% από 1,8%. Υπέρ της πρότασης νόμου του Προέδρου του Δημοκρατικού Συναγερμού Αβέροχ Νεοφύτου τάχθηκαν 39 βουλευτές από τον Δημοκρατικό Συναγερμό και το ΑΚΕΛ, αλλά και οι βουλευτής του ΔΥΚΟ Αθηνά Κυριακίδου. Η θέση μου πάντοτε διαχρονικά ήταν υπέρ της αύξησης του εκλογικού μέτρου. Τέθηκε πάρα πολλές φορές στην Κεντρική Επιτροπή, νομίζω 2 ή 3 φορές. Συνεπής λοιπόν στη θέση μου, και μια και η χθεσινή ημέρα το έφερε να ψηφίζουμε όλοι κατά συνείδηση, πίστεψα και θεωρήσα ότι ήταν σωστό να συνεχίζω. Βρίσκομαι σταθερή στη θέση αρχής. Εναντίον της αύξησης του εκλογικού μέτρου τάχθηκαν 14 βουλευτές από το ΔΥΚΟ, την ΕΔΕΚ, το Ευρωπαϊκό Κόμμα, τους Οικολόγους, την Συμμαχία Πολιτών και ο Ζαχαρίας Κουλίας, βουλευτής Αμοχώστου. Στις βουλευτικές εκλογές του Μαΐου θα έχουμε όμως άλλη μία σημαντική αλλαγή, αφού ψηφίστηκε τροπολογία με την οποία διπλασιάζεται και το όριο της τρίτης κατανομής από 3,6 στο 7,2%. Με μία απλή τροποποίηση των ποσοστών στο λογισμικό μπορούν εύκολα να διεξαχθούν οι εκλογές με το νέο εκλογικό μέτρο, σύμφωνα με τον προϊστάμενο της Υπηρεσίας Εκλογών Δημήτρη Δημητρίου. Ο κύριος Δημητρίου αποκάλυψε στον Αντένα ότι η Υπηρεσία Εκλογών βρίσκεται σε προχωρημένο στάδιο εν ώψη των βουλευτικών του Μαΐου. Τα υφιστάμενα ποσοστά του 1,56 και το 2,56 αντικατασταθούν με τα 3,6 και 7,2 που ψήφισε χτες η Βουλή. Δεν θα αντιμετωπίσουμε κανένα πρόβλημα. Η αύξηση του εκλογικού μέτρου προκάλεσε την έντονη και οργήλια αντίδραση των μικρών κομμάτων. ΑΚΕΛ και ΔΥΣΥ προχωρούν στη συντέλεση δημοκρατικών εκτροπών τόσο στο Κυπριακό όσο και σε θέματα διαφάνειας, δήλωσε ο πρόεδρος της ΕΔΕΚ Μαρίνος Σιζόπουλος. Η Συμμαχία Πολιτών ανακοίνωσε ότι το παλαιοκομματικό κατεστημένο ΔΥΣΥ-ΑΚΕΛ κατάφερε να ακροτηριάσει την δημοκρατία για να κυβερνά ανενόχλητο την Βουλή. Ενώ επικριτικός ήταν και ο πρόεδρος της Βουλής Γιαννάκης Ομήρου, ο οποίος εξέφρασε την αντίθεσή του στην αύξηση του εκλογικού μέτρου, λέγοντας ότι δεν υπηρετεί την δημοκρατία. Στον αντίποδο, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Δημοκρατικού Συναγερμού, Νίκος Τροναρίδης, ανέφερε ότι με την αλλαγή του εκλογικού μέτρου η Κύπρος συντονίζεται, όπως είπε, με την μεγάλη πλειοψηφία των εκλογικών συστημάτων στην Ευρώπη. Ενώ ο βουλευτής του ΑΚΕΛ, Άριστος Δαμιανού, έκανε λόγο για αλλαγή που οδηγεί στην εξυγίανση της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Ο στόχος μας δεν ήταν ο αποκλεισμός ορισμένων ή συγκεκριμένων. Ο στόχος μας ήταν να δώσουμε την δυνατότητα να λειτουργήσει καλύτερα το Κοινοβούλιο. Είναι για μας ένα από πολλά μέτρα περαιτέρω εκδημοκρατισμού, είναι ένα περαιτέρω μέτρο εξυγίανσης της κοινοβουλευτικής δράσης, αλλά σύνομα με άλλες προτάσεις που έχουμε καταθέσει, θεωρούμε ότι μπορεί να συνδράμει την προσπάθεια αντιμετώπισης της απαξίωσης. Σύμφωνα με τον προϊστάμενο της Υπηρεσίας Εκλογών, στις 2 Απριλίου θα κλείσει ο εκλογικός κατάλογος για τα εκλογικά κέντρα στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Πρόσθεσε ότι θα λειτουργήσουν εκλογικά κέντρα σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λονδίνο, Μάντσεστερ, ενώ ερωτηματικό παραμένει η Πάτρα.